Ρώσος είναι αυτός. Ρώσος είναι. Έλα Νίκο! Μπράβο Νίκο! Ωραία, αυτό είναι ρε, μπράβο ρε. Έτσι. Πολύ επιθετικός είναι αυτός. Εδώ ειδικά που χάνει εννοείται. Μπράβο! Μπράβο! Πώς γύρισε ρε, πότε γύρισε. Καλά, μας τρελάνε αυτοί οι Ρέθμαν. Πολύ υποστήριξη. Ναι ρε Τσάκη, έφαγε, αυτός πήρε μια γροθιά όλο και όλο και τέλος πάντων. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπλε πρέπει να πάει, τέλος πάντων. Κοίτα ρε, τι δώσανε πάλι, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Είναι λαϊνή να πούμε οι τύποι. Άρε ο Τάραγε, πώς έχασε αυτή. Όχι ρε Πούστη! Καριόλι γαμώτο! Βελικάρτα. Πού το δώσαν πόντο όμως. Σπάσουν στο ξύλο τώρα έτσι γιατί το ξεμάτισε. Μπράβο! Έλα ρε Σιπερά! Μπράβο! Καλύτερα που το έκανε αυτό για να φάει ξύλο τώρα. Κολόρωσε γαμώτο. Πάλι σοβαλία το γάλα. Άντε ρε Ράπτη. Σπάσουν στο ξύλο με τσάτισε τώρα. Είναι πολύ επιθετικός ρε Πούστη, δέχομαι. Έτσι, αυτό είναι. Φύγε! Έτσι, αυτό. Έλα ρε παιδιά, πού είναι ο πόντος τώρα, μην τρελαθώ. Άντε να πούμε. Έλα! Πάμε γερά, πάμε! Άντε το βλάκα να πούμε, τον κολόροσο να πούμε. Έτσι το διάλο. Έτσι ρε, μπράβο ρε. Έτσι, αυτό είναι. Τα μπατζάκια που μαζεύω καημένοι. Σοπαλία πάλι. Γιατί είναι ό,τι να είναι οι διαιτητές γι' αυτό. Έλα ρε Σιπερά, έλα ρε Σιπερά. Άντε ρε γάμο, που τα ανακαθάρισε έπαιρνε. Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Έτσι, αυτό είναι ρε. Άστο να τελειώσω εγώ. Μόνο τελειώνει εσύ. Φύγε τώρα. Νίκο γύρνα! Άστο να! Φύγε Έτσι ρε, έτσι ρε, έτσι, αυτό είναι ρε. Μπράβο ρε. Έλα Νίκο! Έτσι ρε. Μπράβο! Έλα Νίκο! Ένα! Έτσι, έτσι, αυτό ήταν. Τέλος. Πάρτα τώρα κολόρωσε να πούμε ηλίθιε. Καραγκιόζη. Αυτό ήταν ρε, μπράβο ρε αγόρι μου, έτσι. Μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο.